Τη συζήτηση θα την κατευθύνω εγώ. Εκνευρίζουμε τον κόσμο Εθνική ημέρα. Σωστό. Δεν είναι δυνατόν να συνεχιστεί η κουβέντα με αυτόν τον τρόπο. Τα θέματα θα μπαίνουν από την εκπομπή. Υπάρχει δημοσιογράφος που ρωτάει. Για μένα το λέω. Και για εσάς το λέω. Ήρθατε και βάλατε ένα θέμα που δεν τεσώνει και καλά να μιλήσουμε για τον Παρασκευόπουλο. Τι εννοείται? Για τον Παρασκευόπουλο. Δεν μου είπε να σχολιάσω το ταξίδι Τσίπρα. Δεν μπορείτε να σχολιάσετε ψάχνετε από την Πρωθυπουργό να απαγορεύσετε. Όχι βέβαια. Πείτε μου το απαγορεύετε. Το απαγορεύετε. Γεια σας. Σας είπα να απαγορεύσετε. Καλό να πατήσετε. Στο καλό να πατήσετε. Σας απαγορεύετε. Σας γλύψει το Τσίπρα. Θέλεις να το μου λες τώρα. Μη σηκωθόρθιος. Πώς μου απαγορεύεις να μιλήσω? Μη σηκωθόρθιος. Πάρ' το Έχουμε πίσω. δημοκρατία, κύριε. Πάρ' το πίσω. Πάρ' το πίσω. Και εσύ το πάρεις Πάρ' το πίσω. Τέτοια μέρα. Δεν θα σε όλες μαθήνατα. Κατάλαβες τη σούπα. Κατάλαβες τη σούπα. Μια και δυο και τρεις και τα κι οχτώ και 10. Ότι τη θεματολογία την καθορίζω εγώ. Και εγώ έχω δημοκρατία και λέω αυτό που θέλω. Θα Θα λες. κάτω κάτω και θα το πάρεις πίσω το που είπε. Θα σου δίνω το λόγο και θα πατάς το λόγο. Ούτε σε μένα. Δεν άκουσες είπες. Τι είπες. Ο τελευταίος που θα με κρίνει ως δημοσιογράφος είσαι εσύ. Έτσι, ο μεγαλύτερος κολοτούμπας της πολιτικής δεν μπορεί να μιλάει για ένα δημοσιογράφο που δεν μπορεί να πιάσει το στόμα σου. Γιατί δεν Ο μεγαλύτερος κολοτούμπας της πολιτικής. Εγώ είμαι αυτός. Βεβαίως. Γιατί με κάλεσε να εκπομπή τότε? Γιατί θέλω να έχω και κολοτούμπες. Αν μ' αρνηθείς δεν θέλω πια να ξαναειδώ.